Το Σαββατοκύριακο 1 και 2 Σεπτεμβρίου πραγματοποιήθηκε η καθιερωμένη διήμερη συνάντηση των κυριών που παρακολουθούν τους κύκλους μελέτης Αγίας Γραφής της Αδελφότητος Αγία Λιδία. Τις κυρίες καλωσόρισε η προϊστόσα της Αδελφότητος, αδελφή Μαρία Κράλη. Σεβαστέ Πάτερ, αγαπητές μας κυρίες, πριν από λίγες μέρες αποχαιρετήσαμε μια ομάδα παιδιών από τη Βοσνία που βρήκαν τις μέρες που φιλοξενήθηκαν εδώ αγάπη, στοργή και ξενιασιά. Πριν από αυτά τα παιδιά, αποχαιρετήσαμε τα δικά μας παιδιά που πέρασαν και φέτος από τη φιλόξενη αγκαλιά της Αγίας Λιδίας. Σήμερα έφτασε η δική σας σειρά. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και για ακόμη μια φορά, η αγαθή πρόνοια του Θεού μας συγκέντρωσε όλους εδώ, στο κέντρο εξωτερικής και εσωτερικής ιεραποστολής της αδελφότητός μας. Άλλη μια φορά, θα έχουμε την ευκαιρία να περάσουμε δύο μέρες μακριά από τη ρουτίνα της καθημερινότητας, μακριά από τους πειρασμούς του κόσμου, δύο μέρες πνευματικής ανατάσεως, μέσα στον επίγειο παράδεισο που η θυσία του μακαριστού Πατρός Θεοφίλου δημιούργησε και η αγάπη του Θεού συντηρεί. Σε ένα από τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης διαβάζουμε «Αδελφός υπό αδελφού βοηθούμενος, ως πόλης οχυρά και υψηλή». Δηλαδή, όταν αδελφός βοηθείται από άλλον αδελφό, είναι σαν οχυρωμένη και απόρθητος πόλης, χτισμένη πάνω σε υψηλό μέρος. Αυτός και μόνον αυτός είναι ο σκοπός του διημέρου αυτού. Να ανανεωθούμε πνευματικά με τη βοήθεια αδελφών και πατέρων και να αντέξουμε τους πειρασμούς και τους κόπους του χειμώνα που βρίσκεται μπροστά μας και να μετατρέψουμε σε πόλη οχυρωμένη καλά πρώτα την ψυχή μας, έπειτα την οικογένειά μας και τέλος την κοινωνία μας ολόκληρη. Πολύ οχυρωμένη καλά, με τείχος δυνατό και αραγές, την πίστη και την εμπιστοσύνη στο Θεό. Γιατί αν η ψυχή μας έχει γερή ασπίδα γύρω της, την προσευχή, τη μελέτη του Λόγου του Θεού, τη μυστηριακή ζωή, θα είναι προφυλαγμένη από τους βοριάδες της αθείας που πνέουν μανιωδώς, προσπαθώντας να παρασύρουν όποιον βρεθεί στο δρόμο τους. Και η κοινωνία μας τότε και η οικογένειά μας θα πηγαίνει μπροστά, θα προοδεύει και θα ευημερεί. Γιατί ο δείκτης προόδου της κοινωνίας μας δεν εξαρτάται από την οικονομική ανάπτυξη, ούτε από την πρόσβαση στην παιδεία, ούτε από την δημιουργία καλύτερων συνθήκων ζωής και διαβίωσης. Οι κοινωνίες προοδεύουν όταν προοδεύουν οι οικογένειες. Και οι οικογένειες προοδεύουν μόνον όταν έχουν στενό σύνδεσμο με τον ζωοδότη και πανάγαθο Θεό. Στη συνέχεια, ο πατήρ Νικάνορ θα ασχοληθεί με ένα ερώτημα που απασχολεί όλους μας. Προς τι να καταφύγω? Ευχαριστώ. Αγαπητές μας κυρίες, να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στο συνέδριο των κυριών, το διήμερο αυτό, το οποίο εδώ και αρκετά χρόνια
με τις ευχές και ευλογίες του μακαριστού γέροντός μας Πατρός Θεοφίλου, έχει καθιερώσει η αδελφότητα της Αγίας Λιδίας να γίνεται εδώ στις εγκαταστάσεις της εσωτερικής και εξωτερικής Ιεραποστολής και να καλείστε όλες οι κυρίες, οι κυρίες που συμμετέχετε στους κύκλους μελέτης Αγίας Γραφής, αλλά και οι κυρίες οι οποίες είστε κοντά στην αδελφότητα, ποικιλοτρόπως, είτε ως συνεργάτες, είτε ως άνθρωποι που έρχεστε εδώ και εκκλησιάζεστε, γενικότερα όλες οι κυρίες οι οποίες αγαπάτε αυτό το έργο το οποίο θεμελίωσε η αγάπη του μακαριστού γέροντός μας. Αυτές λοιπόν οι δύο ημέρες είναι αφιερωμένες σε εσάς. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και εύχομαι αυτές οι δύο ημέρες που θα είστε εδώ να είναι προς ωφέλειάν σας πνευματική, να περάσετε όμορφα, να θυμηθείτε παλιές στιγμές ίσως διότι πολλές από εσάς τις κυρίες ήσασταν και παλιές κατασκηνώτριες, αλλά και να ανασυγκροτηθείτε πνευματικά ούτως ώστε να εισέλθετε πάλι στην κοινωνία, την κοινωνία η οποία είναι γεμάτη από προβλήματα, να γυρίσετε πάλι στα σπίτια σας που εκεί θα αντιμετωπίσετε όλα αυτά τα οποία έρχονται καθημερινά στην καθημερινότητα, να τα αντιμετωπίζετε όμως με τη χάρη και την ευλογία του Αγίου Θεού. Σήμερα είναι εκκλησιαστική πρωτοχρονιά, 1η Σεπτεμβρίου, και κάθε φορά που γιορτάζουμε μία πρωτοχρονιά, κάνουμε μία ανασκόπηση όλων αυτών που πέρασαν την προηγούμενη χρονιά, αλλά και παίρνουμε αποφάσεις για τη νέα χρονιά που έρχεται μπροστά μας. Η εκκλησιαστική πρωτοχρονιά, εδώ στην αδελφότητα της Αγίας Λιδίας, συνήθως συνδυάζεται και με το διήμερο αυτό των Κυριών. Έτσι λοιπόν, σήμερα που είστε εδώ, σήμερα κλείνει μία εκκλησιαστική χρονιά και για την αδελφότητά μας, η Ιεραποστολική χρονιά, και ανοίγει μία νέα. Και όπως καταλαβαίνετε, εσείς οι κυρίες είστε ακριβώς στο μετέχμιο αυτής της αλλαγής από την παλαιά χρονιά στη νέα χρονιά. Και αυτό βέβαια νομίζω ότι είναι πολύ τιμητικό για εσάς, το να σας καλεί η αδελφότητα σε αυτό το μετέχμιο και με τον τρόπο αυτό να δείχνει ότι εσείς οι κυρίες είστε αυτές που βρίσκεστε στην καρδιά ακριβώς της αδελφότητός μας. Τώρα που τελείωσε αυτήν η εκκλησιαστική χρονιά, αν αναπολύσουμε πίσω, αν δούμε πίσω το τι έχει κάνει η αδελφότητα όλη αυτή τη χρονιά, θα μετρήσει πολλές ώρες τηλεοπτικές, ραδιοφωνικές, θα μετρήσει πολλές ώρες που ήταν τα παιδιά εδώ στην κατασκήνωση, αλλά σήμερα είναι το αποκορύφωμα νομίζω, που είστε εσείς οι κυρίες εδώ στην αδελφότητά μας και με τον τρόπο αυτό κλείνει αυτή η εκκλησιαστική χρονιά. Εμείς λοιπόν ας δοξολογήσουμε τον Άγιο Θεό που όλη αυτή την εκκλησιαστική ιεραποστολική χρονιά εδώ στην αδελφότητά μας ο Θεός μας έδωσε ευλογίες ιδιαίτερες στην αδελφότητα της Αγίας Λιδίας και ας τον παρακαλέσουμε και η επόμενη χρονιά που είναι μπροστά μας να είναι χρονιά ευλογημένη. Σήμερα λοιπόν χαιρόμαστε. Χαιρόμαστε με την παρουσία σας. Χαιρόμαστε που είστε εδώ όλες οι κυρίες και με τον τρόπο αυτόν όλοι μαζί θα ξεκινήσουμε τη νέα ιεραποστολική χρονιά. Και βέβαια ξέρουμε ότι μέσα στη ζωή έχουμε και χαρές, έχουμε και λύπες. Μιλήσαμε τώρα μόλις για τη χαρά αυτήν της παρουσίας σας εδώ στην αδελφότητά μας. Και κάθε φορά που χαιρόμαστε εμείς οι άνθρωποι, θέλουμε αυτή τη χαρά να την μοιραζόμαστε και με άλλους ανθρώπους. Ξέρουμε ότι η χαρά η οποία μοιράζεται με άλλους ανθρώπους
διπλασιάζεται. Ξέρουμε ότι εμείς οι άνθρωποι το οτιδήποτε ζούμε δεν θέλουμε να το ζούμε μόνοι μας, αλλά όμως να το μοιραζόμαστε με άλλους συνανθρώπους μας. Έτσι μας έχει πλάσει ο Θεός. Μόνο εάν κάποιος έχει κάποιο ψυχικό πρόβλημα, εάν κάποιος έχει κάποια ψυχική νόσο, μόνο εκείνος θέλει να μένει μόνος του, να μην μοιράζεται ούτε τις χαρές ούτε τις λύπες μαζί με άλλους ανθρώπους και να κλείνεται στον εαυτό του. Όμως ο κάθε άνθρωπος που είναι υγιής ψυχικά θέλει όταν χαίρεται με κάτι αυτό να το μοιραστεί και με τους συνανθρώπους του. Η διαχείριση της χαράς είναι εύκολη υπόθεση. Ξέρουμε ότι όταν θα χαρούμε, εμείς οι ίδιοι πετούμε, αισθανόμαστε μία χαρά, μία ηρεμία, μία γαλήνη μέσα μας και ψάχνουμε να βρούμε κάποιον άνθρωπο αυτήν τη χαρά να τη μοιραστούμε μαζί του. Όμως, όσο εύκολη είναι η διαχείριση της χαράς, τόσο δύσκολη είναι η διαχείριση μίας στεναχώριας, μίας λύπης. Και τότε όμως πάλι ψάχνουμε κάποιο συνάνθρωπό μας να μοιραστούμε τη στεναχώρια μας, να μοιραστούμε τη λύπη μας, διότι μοιρασμένη στεναχώρια είναι μισή στεναχώρια. Όπως μοιρασμένη χαρά είναι διπλή χαρά, μοιρασμένη στεναχώρια είναι μισή στεναχώρια. Γι' αυτό και εμείς, στις δύσκολες ώρες, στις ώρες που θα έρθει κάποιος πειρασμός, κάποια δυσκολία, κάτι στενάχωρο, κάτι που θα μας χαλάσει τη διάθεση, σε όλες εκείνες τις ώρες ψάχνουμε να βρούμε κάποιον άνθρωπο για να μοιραστούμε αυτήν τη στεναχώρια μας, αυτή τη λύπη μας. Και ξέρουμε ότι στις ημέρες ιδίως που ζούμε, η ζωή μας είναι γεμάτη από στεναχώριες. Έχει και χαρές, αλλά οι χαρές δυστυχώς είναι πολύ λιγότερες από τις στιγμές τις οποίες θα στενοχωρηθούμε. Πάντοτε βέβαια, τα χρόνια ήταν δύσκολα. Πάντοτε οι άνθρωποι περνούσαν από δυσκολίες, είχαν μπροστά τους προβλήματα, υποθέσεις να λύσουν, αδιέξοδα, βρισκόταν σε δύσκολες καταστάσεις και πολλές φορές πολύ πολύ δύσκολες, όπως πόλεμοι, πείνες, καταστάσεις τις οποίες, δόξα τω Θεώ, εμείς εδώ στην Ελλάδα δεν τις ζούμε τα τελευταία χρόνια, αλλά όμως ζούμε άλλων ειδών δυσκολίες. Με αποκορύφωμα βέβαια την οικονομική κρίση την οποία περνάει τελευταία η πατρίδα μας, αλλά όμως δεν είναι μόνο αυτήν η οικονομική κρίση η οποία δυσκολεύει τους ανθρώπους σήμερα εδώ στην πατρίδα μας. Είναι πολλές άλλες κρίσεις. Και μπροστά σε όλα αυτά τα προβλήματα, τα οποία όπως προείπα μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλα όσο σε παλαιότερες εποχές που υπήρχαν πόλεμοι, όμως αν αναλογιστούμε τη σημερινή μας αδυναμία, αν αναλογιστούμε ότι ο σημερινός ο άνθρωπος δεν είναι τόσο δυνατός όπως ήταν οι παλαιότεροι, τότε ίσως τα προβλήματα και οι στεναχώριες οι σημερινές που περνάει ο σημερινός άνθρωπος ίσως είναι πολύ μεγαλύτερες. Και όπως είπα, όχι μόνο η οικονομική κρίση, αλλά και άλλα προβλήματα τα βλέπουμε μπροστά μας. Πρόσφατα γίναμε όλοι μάρτυρες αυτών των φωνικών πυρκαγιών που έγιναν στην Αττική. Διάφορες άλλες καταστάσεις, σεισμοί, μετανάστες έρχονται από την Ανατολή. Δυσκολίες μεγάλες, τις οποίες όλοι μας πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε. Και πολλές φορές προχωράμε στο δρόμο και δεν ξέρουμε εάν θα γυρίσουμε σώοι και αυλαβείς πίσω στο σπίτι μας, ιδίως βέβαια στα ευρωπαϊκά κράτη, εκεί που η τρομοκρατία έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις και αυτό που πολλές φορές ακούμε στα δελτία ειδήσεων, κάποιος άνθρωπος παίρνει είτε το αυτοκίνητό του, είτε κάποιο μαχαίρι, είτε ζώνεται με εκρηκτικές ύλες και με τον τρόπο αυτό
σκορπάει το θάνατο. Και οι άνθρωποι όλα αυτά τα μαθαίνουν μέσα από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, τα οποία όμως αντί να δίνουν ελπίδα στο σύγχρονο άνθρωπο, αντί να τον στηρίζουν, τελικά τον γεμίζουν με απελπισία. Ποιος θα δει σήμερα ειδήσεις και αντί να βγει από τις ειδήσεις με πιο πολύ δύναμη, αντί να βγει ωφελημένος, πώς βγαίνει, τι αποκομίζει μετά από ένα δελτίο ειδήσεων, αποκομίζει απελπισία. Αυτό το οποίο το συναίσθημα το οποίο κυριαρχεί μέσα του είναι ο τρόμος, είναι η απελπισία, είναι η μελαγχολία, είναι το συναίσθημα το πού πάμε και βέβαια ο άνθρωπος εάν δεν έχει γερές βάσεις να πατήσει, τότε όντως χάνει τελείως την ελπίδα του. Και αν ο άνθρωπος χάσει την ελπίδα του, τότε σταματάει να προχωράει. Διότι προχωράει μόνο ο άνθρωπος ο οποίος ελπίζει. Ένας κοσμικός άνθρωπος, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος δεν πιστεύει στο Θεό, όταν ακούει και βλέπει όλα αυτά, αυτό που κάνει είναι να απελπιστεί, να μελαγχολήσει, να φοβηθεί, ίσως να οδηγηθεί και ο ίδιος στην εγκληματικότητα και το χειρότερο απ' όλα να οδηγηθεί στην αυτοκτονία. Γνωρίζουμε ότι οι αυτοκτονίες το τελευταίο διάστημα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ και στη χώρα μας αλλά και στις άλλες χώρες τις αναπτυγμένες και αυτά βέβαια όλα είναι αποτελέσματα όλων αυτών των προβλημάτων τα οποία αντιμετωπίζει ο σημερινός άνθρωπος. Αλλά για ποιο λόγο ο σημερινός άνθρωπος ζει σε αυτήν την απελπισία, σε αυτήν την τρομοκρατία, σε αυτή την μελαγχολία? Μήπως δεν έχει σήμερα ο άνθρωπος περιουσίες, χρήματα, κτήματα? Μήπως του λείπει τίποτα από την τεχνολογία? Ίσα-ίσα, σήμερα όλα αυτά έχουν προχωρήσει και οι επιστήμες και η τεχνολογία και οι άνθρωποι ζουν μέσα σε ευημερία, αλλά όμως αυτό τελικά που αποδεικνύεται είναι ότι επειδή ο άνθρωπος θέλησε σε αυτά να βασιστεί, θέλησε η ελπίδα του να είναι το χρήμα, κατάλαβε ότι τελικά αυτή η ελπίδα του δεν είχε βάση. Τελικά το χρήμα δεν είναι αυτό το οποίο φέρνει χαρά και ευτυχία στον άνθρωπο. Τελικά το χρήμα δεν είναι αυτό το οποίο θα τον κάνει να αισθάνεται ασφαλής. Αυτά όλα είπαμε για τους κοσμικούς ανθρώπους. Όμως εμείς οι χριστιανοί που πρέπει να έχουμε μία άλλη άποψη για τη ζωή, θα πρέπει να δούμε πώς πρέπει να αντιμετωπίζουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Πού να καταφύγουμε ούτως ώστε να βρούμε την ελπίδα μας. Πού να καταφύγουμε ούτως ώστε να μην απελπιζόμαστε, να μην μελαγχολούμε. Όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία προανέφερα πρέπει να τα βλέπουμε και από τη θεολογική τους διάσταση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Θεός δεν είναι απόμακρος. Σημαίνει ότι ο Θεός δεν είναι πάνω στον ουρανό και δεν νοιάζεται για εμάς τους ανθρώπους και για αυτά τα σύγχρονα προβλήματα. Σημαίνει ότι σε όλα αυτά τα σύγχρονα προβλήματα ο Θεός έχει κάποια λύση. Ο Θεός έχει κάτι άλλο να πει διαφορετικό από αυτό που λέμε εμείς οι άνθρωποι. Και ποιο είναι αυτό που λέει ο Θεός? Αυτό που λέει ο Θεός είναι, αγαπητές κυρίες, ότι η καταφυγή μας, η ελπίδα μας, δεν πρέπει να είναι ούτε τα χρήματα, ούτε τα κτήματα, ούτε περιουσίες, ούτε θέσεις υψηλές μέσα στην κοινωνία, αλλά ότι η ελπίδα μας θα πρέπει να είναι ο Θεός και οι άνθρωποι Του.
Και τι σημαίνει ότι η ελπίδα μας θα πρέπει να είναι ο Θεός και οι άνθρωποι Του. Και ας δούμε πρώτα ποιοι είναι οι άνθρωποι του Θεού. Έχουμε εμείς πρόσβαση σε αυτούς τους ανθρώπους του Θεού οι οποίοι μπορούν να μας βοηθήσουν, οι οποίοι μπορούν να αναπτερώσουν αυτήν την ελπίδα. Ας κοιτάξουμε δίπλα μας, ας κοιτάξουμε γύρω μας, υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι του Θεού. Ας δούμε μέσα στην οικογένειά μας ή στον ευρύτερο κύκλο συγγενών ή φίλων που έχει ο καθένας μας. Και τότε εκεί θα ανακαλύψουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι του Θεού. Άνθρωπος του Θεού μπορεί να είναι ο σύζυγος, η σύζυγος, ο πατέρας, η μητέρα, ένας αδελφός, μία αδελφή, κάποιος συγγενής μας, κάποιος φίλος μας, ο οποίος όμως κάνει πνευματική ζωή. Και εάν εμείς σε κάποιο πρόβλημά μας, σε κάποια λύπη μας, σε κάποια στεναχώρια μας, προστρέξουμε σε αυτόν τον άνθρωπο του Θεού, τότε σίγουρα θα βρούμε απαντήσεις στις ερωτήσεις μας περί το τι πρέπει να κάνουμε και πώς να ενεργήσουμε, ούτως ώστε να ξεπεράσουμε το οποιοδήποτε πρόβλημά μας. Εάν βασιστούμε μόνο στον εαυτό μας, τότε σίγουρα δεν θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε κανένα πρόβλημα και θα οδηγηθούμε από μελαγχολία σε μελαγχολία, από απελπισία σε απελπισία. Γι' αυτό πρέπει να μοιραστούμε το πρόβλημά μας. Ας δούμε λοιπόν πρώτα απ' όλα στο οικογενειακό μας περιβάλλον ή στο λίγο ευρύτερο περιβάλλον κάποιον άνθρωπο ο οποίος, όπως σας προείπα, κάνει πνευματική ζωή. Και ας τον ρωτήσουμε, ας τον πλησιάσουμε, ας δεχθούμε τη συμβουλή του και κυρίως ας απομακρύνουμε όλους τους άλλους οι οποίοι θέλουν μεν να λένε συμβουλές, αλλά όμως οι συμβουλές αυτές οι οποίες λένε όχι μόνο δεν δίνουν λύση στα προβλήματά μας, αλλά μας βυθίζουν ακόμα περισσότερο σε προβλήματα. Γι' αυτό λοιπόν να ξέρουμε ποιους συμβουλευόμαστε, να ξέρουμε ποιους ανθρώπους θα εμπιστευτούμε το οποιοδήποτε πρόβλημά μας και εάν ο άνθρωπος αυτός είναι άνθρωπος προσευχής, εάν είναι άνθρωπος πνευματικός, εάν είναι άνθρωπος ο οποίος ξέρουμε ότι αυτά όλα που μας λέει ήδη ο ίδιος τα έχει βιώσει, τα έχει κάνει, τότε πολύ μπορεί να μας βοηθήσει. Αλλά αυτό είναι το πρώτο βήμα, το πιο εύκολο βήμα, να εμπιστευτούμε κάποιον άνθρωπο, δικό μας πνευματικό άνθρωπο. Το δεύτερο βήμα είναι να πλησιάσουμε κάποιον κληρικό, κάποιον ιερέα, αλλά κυρίως να προστρέξουμε στον πνευματικό μας. Εκεί θα βρούμε τις λύσεις στις ερωτήσεις, στα προβλήματά μας, σε αυτά όλα που μας απασχολούν. Όπως σας είπα, αν μόνοι μας προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις, τότε αυτές οι λύσεις, επειδή θα είναι προϊόν εγωισμού, επειδή θα νομίζουμε ότι εμείς τα ξέρουμε όλα, τότε δεν έρχεται η χάρη του Θεού να δώσει λύσεις στα προβλήματά μας και τότε μπερδευόμαστε πιο πολύ. Γι' αυτό λοιπόν μας έχει δώσει ο Θεός τους κληρικούς μας, οι οποίοι θα μας μεταφέρουν τον νόμο του Θεού στη ζωή μας. Και αν ρωτήσουμε τους κληρικούς μας και κυρίως αν προστρέξουμε στον πνευματικό μας, τότε εκεί έρχεται και η χάρις του Θεού και η συμβουλή η οποία θα μας δώσει ο πνευματικός μας είναι τελικά αυτό το οποίο μας λέει ο ίδιος ο Θεός. Έτσι τα έχει κάνει ο Θεός. Έτσι θέλει ο Θεός. Ο Θεός θέλει να μιλάει στους ανθρώπους μέσω άλλων ανθρώπων. Εάν ήθελε ο Θεός να μιλάει κατευθείαν ο ίδιος, τότε δεν θα χρειαζόταν ούτε ιερείς, ούτε πνευματικοί, ούτε ιεροκήρυκες, τίποτα δεν θα χρειαζόταν από όλα αυτά. Όμως ο Θεός δεν θέλει να μιλάει απευθείας, θέλει να μιλάει μέσω άλλων ανθρώπων και κυρίως μέσω του πνευματικού μας.
Όταν λοιπόν εμείς έχουμε αυτήν την καλή διάθεση να πάμε στον Πνευματικό, να του αναφέρουμε το πρόβλημά μας και να κάνουμε υπακοή σε αυτό που θα μας πει, τότε να ξέρουμε ότι αυτό το οποίο μας λέει ο Πνευματικός είναι η φωνή του Θεού. Είναι αυτό το οποίο θέλει ο Θεός από εμάς, όσο και αν η απάντηση του Πνευματικού στο πρόβλημά μας δεν μας ικανοποιεί, όσο και αν διαφωνούμε με αυτήν την απάντηση, όμως τελικά αυτή είναι η απάντηση του Θεού. Διότι πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι διαφωνούμε με το μικρό μας το μυαλό, με αυτά που θέλει ο Θεός και αυτά που λέει ο Θεός, όμως εάν εμπιστευόμαστε στην πρόνοια και την αγάπη του Θεού, τότε θα ξέρουμε να ακούμε τη φωνή του Θεού και να κάνουμε υπακοή στο Θεό. Όμως, εκτός από τους ανθρώπους που έχουμε εδώ στη γη και είναι αυτοί που σας προανέφερα, υπάρχουν και πρόσωπα τα οποία είναι στον ουρανό και στα οποία και σε αυτά θα πρέπει να καταφύγουμε σε κάθε δυσκολία, σε κάθε πειρασμό, σε κάθε πρόβλημά μας. Και ποια είναι αυτά τα πρόσωπα τα οποία είναι στον ουρανό και πώς καταφεύγει κανείς στον ουρανό? Γνωρίζουμε πώς καταφεύγουμε στον ουρανό. Στον ουρανό καταφεύγουμε μέσω της προσευχής μας. Όταν θα προσευχηθούμε, όταν θα γονατίσουμε, όταν θα πάρουμε το βιβλίο, το προσευχητάριό μας στα χέρια μας ή το κομποσκήνι στο χέρι μας ή θα σταυρώσουμε τα χέρια μας, τότε αμέσως ανοίγει αυτήν η επικοινωνία. Όπως όταν θα μιλήσουμε με το τηλέφωνο πρέπει να σχηματίσουμε το νούμερο του άλλου προσώπου που θα μιλήσουμε, έτσι και στο θέμα της προσευχής, μόλις σταυρώσουμε τα χέρια μας, τότε αμέσως ανοίγει αυτήν η επικοινωνία και μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τον ουρανό. Και με ποιον θα επικοινωνήσουμε? Ο προφήτης Δαβίδ, ο μεγάλος αυτός βασιλέας, ο οποίος ήταν δυνατός πολύ, ο οποίος είχε στρατό πολύ, ο οποίος είχε δύναμη πολύ, τι έκανε? «Επτάκης της ημέρας είναι σάσε», λέει σε ένα ψαλμό του. 7 φορές την ημέρα έβγαζε τα βασιλικά του ενδύματα, πήγαινε στο κελί του και σαν απλός άνθρωπος προσευχόταν στο Θεό. Και τι έλεγε στο Θεό? «Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτησε την δέησήν μου εν τη αληθεία σου». Παρακαλούσε το Θεό να ακούσει την προσευχή του. Και ποια ήταν η προσευχή του? Πολλά έλεγε και για τα προβλήματά του έλεγε και έλεγε στο Θεό «Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε προσέκατέφυγον. Σε σένα καταφεύγω Θεέ μου να με γλιτώσεις από τους εχθρούς μου, να με βγάλεις από τα προβλήματα, να διώξεις οποιαδήποτε στεναχώρια έχω μπροστά μου». Ο βασιλιάς Δαβίδ, αυτός ο δυνατός, αυτός ο οποίος, όπως σας προείπα, είχε στρατό πολύ, δύναμη πολύ, χρήματα πολλά, ήξερε όμως ότι η καταφυγή του δεν είναι ούτε ο στρατός, ούτε τα χρήματα, ούτε η βασιλική του δόξα, ούτε ο βασιλικός του θρόνος, αλλά η δύναμή του ήταν αυτήν η ταπεινή προσευχή. 7 φορές την ημέρα πήγαινε στο κελί του να προσευχηθεί και ήξερε ότι τελικά αυτή ήταν η δύναμή του, όχι τα όπλα. Και προσευχόταν στο Θεό. Και εμείς, αγαπητοί μου αδελφοί, εκεί θα απευθυνθούμε. Εκεί θα είναι πρώτα απ' όλα η καταφυγή μας, στον ουράνιο πατέρα μας. Αλλά εμείς οι ταπεινοί άνθρωποι δυσκολευόμαστε να προσευχηθούμε στον ουράνιο πατέρα και επίσης δυσκολευόμαστε να προσευχηθούμε και προς το Άγιο Πνεύμα. Αλλά όμως πολύ πιο εύκολα προσευχόμαστε προς το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, προς τον Ιησού Χριστό, διότι τον θεωρούμε φίλο και αδελφό μας
Έτσι ακριβώς όπως ο ίδιος θέλησε να μας αποκαλεί, ο ίδιος θέλησε να μας αποκαλεί φίλους και αδελφούς, έτσι και εμείς παίρνουμε θάρρος και τον αισθανόμαστε φίλο και αδελφό μας. Και ξέρουμε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο πιο μεγάλος μεσίτης ανάμεσα στο Θεό και τον άνθρωπο. Το λέει πολύ καλά ο Απόστολος Παύλος. «Εις μεσίτης Θεού και ανθρώπων, άνθρωπος Χριστός Ιησούς». Αυτός είναι ο πρώτος και ο μεγάλος μεσίτης, αυτός ο οποίος μεσιτεύει για όλους μας. Σε Αυτόν όλοι καταφεύγουμε στον Ιησού Χριστό να μεσιτεύει στον ουράνιο Πατέρα Του για όλους μας, για να λύνει κάθε πρόβλημα, κάθε δοκιμασία, να μας βγάζει και να μας γλιτώνει από κάθε πειρασμό. Όμως, εμείς οι άνθρωποι, πάλι και στον ίδιο τον Ιησού Χριστό, ο οποίος μας έδωσε αυτό το θάρρος να τον αισθανόμαστε φίλο και αδελφό, πάλι ντρεπόμαστε και σε Αυτόν να απευθυνθούμε πολλές φορές. Ντρεπόμαστε γιατί? Διότι αισθανόμαστε την αμαρτωλότητά μας. Ξέρουμε ότι εμείς είμαστε μικροί, ταπεινοί άνθρωποι, σκουλίκια. Πώς εμείς θα μιλήσουμε στον ίδιο τον Χριστό? Πώς θα απευθυνθούμε στον Χριστό μας? Ξέρουμε ότι ο Χριστός μας είναι η θύρα, γιατί ο ίδιος μας το είπε για να μπούμε στον Παράδεισο. «Εγώ είμαι η θύρα, διε μου εάν της εισέλθει, σωθήσετε και εισελεύσετε και εξελεύσετε και νομήν ευρύσει». «Εγώ είμαι η θύρα», λέει ο Χριστός μας, αλλά όμως αυτή τη θύρα πώς εμείς, πού θα βρούμε το θάρρος να πάμε να την χτυπήσουμε, να πάμε να την ανοίξουμε ούτως ώστε να εισέλθουμε στην ουράνια βασιλεία Του? Γι' αυτό λοιπόν βρίσκουμε έναν άλλον μεσίτη. Έναν άλλον μεσίτη ο οποίος είναι ακόμα πιο κοντά μας. Και ποιος είναι αυτός ο μεσίτης? Είναι η Παναγία Μητέρα Του. Και το ψέλνουμε αυτό πολλές φορές. Στην παράκλησή της, στην παράκληση της Υπεραγίας Θεοτόκου λέμε «Προς τι να καταφύγω άλλην εγώ, πού προσδράμω λοιπόν και σωθήσω με, πού πορευθώ, ποιαν δε εφεύρω καταφυγήν, ποιαν θερμήν αντίληψην, ποιαν εν τες θλίψες η βοηθών, εις σε μόνην ελπίζω». Να λοιπόν μια μεγάλη καταφυγή, η Υπεραγία Θεοτόκος. Εκεί καταφεύγουμε όλοι με θάρρος, με ελπίδα. Ξέρουμε ότι η Παναγία μας είναι η μόνη ελπίδα. Γι' αυτό και τις το ψάλλουμε αυτό καθημερινά. Το λέμε κάθε μέρα στο απόδειπνο. Λέμε «Την πάσαν ελπίδα μου εισέ ανατίθιμη, μήτερ του Θεού φύλαξόν με υπό την σκέπην σου». Παρακαλούμε την Παναγία μας να μας φυλάγει, να μας έχει κάτω από τη σκέπη της, διότι είναι η μοναδική ελπίδα μας. Αλλά και όταν ψάλλουμε την παράκληση πάλι το ίδιο λέμε. Πάλι λέμε «Την πάσαν ελπίδα μου εισέ ανατίθιμη». Και σε πολλά άλλα τροπάρια τα οποία αναφέρονται στην Υπεραγία Θεοτόκο, ο ιερός υμνογράφος έχει τονίσει αυτό ακριβώς, ότι η Παναγία μας είναι η μοναδική μας ελπίδα. Να λοιπόν, εκεί που ρωτάει ο υμνογράφος «Προς τι να καταφύγω άλλην εγώ», σε ποια άλλη να καταφύγω, ο ίδιος ο υμνογράφος μας λέγει ότι η καταφυγή μας πρέπει να είναι η Υπεραγία Θεοτόκος, η μητέρα όλων μας, αυτήν η οποία σε κανένα αίτημά μας δεν γυρίζει αλλού την κεφαλή της, αυτήν η οποία είναι έτοιμη να μας βοηθήσει, αυτήν η οποία κάθεται στα δεξιά του Θεού και Πατρός, και όταν εμείς απευθύνουμε τις ανάξιες προσευχές μας, αυτήν αμέσως μεσιτεύει προς τον Υιό της και τότε οι προσευχές μας εκπληρώνονται, αρκεί να είναι σύμφωνες με το θέλημα του Υιού της. Αλλά όχι μόνο η Παναγία μας, και όλοι οι Άγιοι μας είναι μεσίτες προς τον Θεό. Όλοι οι Άγιοι μας, και ο καθένας από εμάς έχει και κάποιους Αγίους που τους αγαπάει ιδιαίτερα.
και τους έχει πιο πολύ θάρρος. Και άλλος λέει, εγώ προσεύχομαι στον Άγιο Σπυρίδωνα. Άλλος λέει, εγώ προσεύχομαι στον Άγιο Νεκτάριο. Άλλος λέει, εγώ προσεύχομαι στην Αγία Λιδία. Άλλος λέει, εγώ προσεύχομαι στην Αγία Εκατερίνη. Ο καθένας από μας έχει κάποιους Αγίους που τους αγαπάει ιδιαίτερα, αλλά και αυτοί οι Άγιοι με ένα παράξενο τρόπο που τον ξέρει μόνο ο Θεός, και αυτοί οι Άγιοι σαν να μας έχουν αναλάβει, σαν να είναι πολύ πολύ κοντά μας, και κάθε φορά που θα τους απευθύνουμε κάποιο αίτημά μας, αυτοί αμέσως μας βοηθούν. Αλλά ίσως πει κανείς, όλα αυτά τα πρόσωπα που προαναφέραμε και η Παναγία μας και οι Άγιοι μας και ο Χριστός μας δεν είναι μόνο δικοί μας, είναι για όλους τους χριστιανούς, είναι για όλους τους ανθρώπους. Μήπως εγώ έχω κάποιο πρόσωπο στον ουρανό που είναι αποκλειστικά δικό μου πρόσωπο που μπορώ να απευθυνθώ? Μήπως υπάρχει κάποιος Άγιος ή κάποιο άλλο πρόσωπο που το έχει βάλει ο Θεός μόνο για μένα? Να ξέρω ότι αυτό το πρόσωπο είναι συνεχώς δίπλα μου και με βοηθάει και μπορώ να απευθυνθώ σε αυτό. Τι καλά που θα ήταν να είχαμε ένα τέτοιο ουράνιο πρόσωπο. Όμως και γι' αυτό φρόντισε ο Θεός να έχουμε ένα τέτοιο ουράνιο πρόσωπο όλοι, μα όλοι οι χριστιανοί, δίπλα μας συνεχώς όλο το 24ωρο. Ξέρουμε βέβαια ότι ο Θεός είναι πανταχού παρόν και είναι δίπλα μας συνεχώς, αλλά όμως υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο, το οποίο είναι και αυτό συνεχώς δίπλα μας. Και ποιο είναι αυτό το πρόσωπο? Είναι ο φύλακας άγγελός μας. Όλοι οι χριστιανοί έχουμε ένα φύλακα άγγελο, ένα φύλακα τον οποίον μας τον έχει δώσει ο Θεός, και θα είναι μαζί μας μέχρι να φύγουμε από την ζωή αυτήν, και θα είναι μαζί μας και την ώρα του θανάτου μας, και θα μας συνοδεύσει ο ίδιος και στο κριτήριο εκεί που θα κριθούμε όλοι οι άνθρωποι. Βέβαια, ίσως αυτό μας φαίνεται παράξενο, παράλογο, ίσως μας φαίνεται ότι είναι κάτι το οποίο το λέμε μόνο στα παιδάκια για να χαίρονται ότι έχουν ένα φύλακα άγγελο μαζί τους. Όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι όντως όλοι μας έχουμε έναν φύλακα άγγελο δίπλα μας. Και αυτό μας το διαβεβαιώνουν και οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας, αλλά και ο ίδιος ο Χριστός μας. Όταν κάποτε πήγαν τα παιδάκια κοντά στο Χριστό να τα ευλογήσει, και οι μεγαλύτεροι τα έδιωχναν, διότι τότε τα παιδιά τα περιφρονούσαν, όπως και τις γυναίκες, έτσι και τα παιδιά τα περιφρονούσαν στα παλαιότερα χρόνια. Τότε ο Χριστός τι είπε σε εκείνους τους ανθρώπους που έδιωχναν τα παιδιά? Οράτε, τους είπε, κοιτάξτε καλά, μη καταφρονήσετε ενός των μικρών τούτων. Μη καταφρονείτε αυτά τα μικρά τα παιδιά. Γιατί? Λέγω γαριμήν ότι οι άγγελοι αυτοί, αυτών εν ουρανής, διαπαντός βλέπωση το πρόσωπο του πατρός μου του εν ουρανής. Δηλαδή, μη καταφρονείτε αυτά τα μικρά τα παιδιά. Ξέρετε τι αξία έχει το κάθε παιδί? Ο φύλακας τους, ο φύλακας άγγελός τους, έχει τόσο μεγάλη αξία που ο ίδιος βλέπει με τα μάτια του το πρόσωπο του Θεού. Σαν να λέμε ότι σε κάποιον από μας ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει δώσει ως φρουρό τον προσωπικό του φρουρό. Τέτοια μεγάλη αξία. Φανταστείτε πόσο μεγαλύτερη αξία ο ίδιος ο Θεός μας έχει δώσει ως φρουρό τους αγγέλους, οι οποίοι πάντοτε βλέπουν το πρόσωπο του Θεού επάνω στον ουρανό. Να λοιπόν, με αυτό το χωρίο, ο ίδιος ο Χριστός μας διαβεβαιώνει ότι όπως κάθε παιδί, έτσι και κάθε άνθρωπος έχει έναν φύλακα άγγελο. Να λοιπόν το πρόσωπο αυτό που είναι και στον ουρανό, αλλά είναι και δίπλα μας, ένα πρόσωπο τελείως δικό μας,
ουράνιο πρόσωπο, αλλά και τελείως δικό μας. Όλοι λοιπόν έχουμε ένα φύλακα άγγελο, στον οποίο και σε αυτόν μπορούμε να καταφύγουμε στις θλίψεις και στις δοκιμασίες μας. Το ξεχνάμε όμως αυτόν τον φύλακα άγγελο. Βέβαια, καθημερινά στο απόδειπνο, λέμε την ευχή προς τον φύλακα άγγελο, Άγιε Άγγελο εφεστός της αθλίας μου ψυχής και ταλαιπώρου μου ζωής. Το διαβάζουμε, το λέμε αυτό κάθε μέρα στο απόδειπνο, αλλά όμως το λέμε μηχανικά. Όμως από σήμερα και πέρα, ας το λέμε ουσιαστικά. Ας αναφερόμαστε στο φύλακα άγγελό μας και ας τον παρακαλούμε να είναι δίπλα μας και φύλακας και αρρωγός και βοηθός και να διώχνει κάθε πειρασμό και κάθε δυσκολία. Να λοιπόν, αγαπητές κυρίες, τόσα πρόσωπα υπάρχουν και εδώ στη γη και στον ουρανό που μπορούμε να καταφύγουμε στις θλίψεις, στις δοκιμασίες, τους πειρασμούς, τα προβλήματά μας. Πολλά τα προβλήματα, πολλά όμως και τα πρόσωπα στα οποία μπορούμε να καταφύγουμε. Δεν μας έχει αφήσει ο Θεός αβοήθητους. Αβοήθητοι μένουμε μόνο όταν μένουμε στον εγωισμό μας, όταν νομίζουμε ότι μπορούμε μόνοι μας να τα καταφέρουμε, όταν δεν έχουμε την ταπείνωση να προστρέξουμε σε άλλα πρόσωπα και να ζητήσουμε βοήθεια. Τότε όντως μένουμε μόνοι μας, αλλά τότε οδηγούμαστε στην απελπισία, στη μελαγχολία και στην αυτοκτονία. Ο Θεός όμως δεν θέλει έτσι. Ο Θεός μας έχει δώσει φύλακες, βοηθούς, συμπαραστάτες. Εμείς ας προστρέξουμε σε αυτούς. Ας μην μπερδευτούμε. Ας μην μπερδέψουμε άλλους ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι πνευματικοί. Ας μην προστρέξουμε σε ανθρώπους οι οποίοι αντί να μας βοηθήσουν πιο πολύ, θα μας κάνουν πιο μεγάλο κακό. Ας ξέρουμε σε ποιους πρέπει να καταφύγουμε και εδώ στη γη και στον ουρανό. Και αν το κάνουμε αυτό, τότε όχι μόνο θα βρίσκουμε λύσεις και απαντήσεις στα προβλήματά μας, αλλά όμως όλα αυτά θα τα θεωρούμε ευκαιρίες για να γινόμαστε καλύτεροι. Και θα λέμε όπως έλεγαν οι Άγιοι Πατέρες ότι «Θεέ μου, σε ευχαριστώ για τα προβλήματα. Σε ευχαριστώ για αυτό το οποίο μου έτυχε. Σε ευχαριστώ για αυτό το πρόβλημα που έχω είτε εγώ είτε το παιδί μου είτε η οικογένειά μου, διότι μέσω αυτού του προβλήματος τελικά έγινα πιο πολύ δυνατός, τελικά σε γνώρισα πιο πολύ, τελικά έγινα πιο πολύ πιο πνευματικός άνθρωπος». Εάν έτσι τα βλέπουμε και τα αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα, αγαπητές κυρίες, τότε να ξέρουμε ότι είμαστε στο δρόμο του Θεού, τότε να ξέρουμε ότι βαδίζουμε εκεί που βάδιζαν οι Άγιοι, διότι κανείς Άγιος δεν βάδισε σε δρόμο ανθόσπαρτο. Όλοι οι Άγιοι είχαν προβλήματα και δοκιμασίες, αλλά όλοι οι Άγιοι ήξεραν τον τρόπο να τα αντιμετωπίζουν. Αυτός λοιπόν ο τρόπος που αντιμετώπισαν οι Άγιοι τα προβλήματα, ας γίνει παράδειγμα, έτσι και εμείς να τα αντιμετωπίζουμε και έτσι θα έρθει η ώρα να φτάσουμε στην ουράνια βασιλεία του Κυρίου μας, την οποία και εύχομαι σε όλους μας. Αμήν. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Και όπως κάθε χρόνο, μετά από την ομιλία που έχουμε, δίνουμε το λόγο και σε εσάς για να εκφράσετε απορίες ή να προσθέσετε κάτι σε αυτά που είπαμε. Σίγουρα το κάθε θέμα το οποίο αναπτύσσουμε εδώ δεν εξαντλείται σε μία μικρή ομιλία. Σίγουρα υπάρχουν πολλές άλλες πτυχές και κάποιες από τις πτυχές ίσως κάποιες από εσάς τις κυρίες μπορεί να τις έχετε επισημάνει και να τις αναφέρετε εδώ. Ευλογείτε, Πάτερ. Ο Κύριος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά που μας είπατε. Όλες νομίζω ότι, όπως είπατε, τα αφήνουμε στο Θεό, ζητούμε τη βοήθεια του Θεού, της Παναγίας, των Αγίων, αλλά όταν έρχεται μια μεγάλη στεναχώρια, εκεί κλονιζόμαστε λιγάκι, όχι λιγάκι και πολύ πολλές φορές. Αυτό είναι ολιγοπιστία, είναι αμαρτία αυτό το πράγμα? Ναι, ανθρώπινο είναι να κλονιστούμε, αλλά αυτός ο κλονισμός δεν πρέπει να είναι εις θάνατον. Δηλαδή, δεν πρέπει αυτός ο κλονισμός να μας οδηγήσει στην απελπισία.
αν ήμασταν τέλειοι, σίγουρα δεν θα κλονιζόμασταν καθόλου. Όμως τέλειος δεν είναι κανείς μας. Όλοι ανθρωπίνως στην αρχή θα κλονιστούμε, θα φοβηθούμε. Θα έρθει η ώρα που θα πούμε τώρα πώς θα σταθώ στα πόδια μου. Αλλά όμως όσο πιο γρήγορα βγούμε από αυτόν τον κλονισμό, τόσο θα φανεί η πίστη μας και η εμπιστοσύνη μας στο Θεό. Διότι αν πιστεύουμε στο Θεό και έχουμε εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού, θα ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Θεός το επέτρεψε αυτό. Και αν το πούμε έτσι, τότε αμέσως θα ηρεμήσουμε, θα ησυχάσουμε και θα προχωρήσουμε στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Έτσι πρέπει να λέμε. Ο Θεός το επέτρεψε και ξέρει ο Θεός για ποιο λόγο το επέτρεψε. Ευχαριστώ. Κάποια άλλη κυρία. Ευλογείτε. Ο Κύριος. Ήθελα να ρωτήσω, αν παρακαλάμε για κάποιο πράγμα στο Θεό και δεν γίνεται, πρέπει να επιμένουμε ή να λέμε ότι δεν είναι για το καλό μας και δεν γίνεται? Ναι, ωραία ερώτηση της κυρίας. Εμείς αυτό που έχουμε χρέος είναι να παρακαλούμε το Θεό με πίστη. Πολλές φορές ο Θεός κάτι, ενώ είναι καλό αυτό που παρακαλούμε, δεν μας το δίνει αμέσως. Για πολλούς λόγους, διότι θέλει να μας δοκιμάσει, να δοκιμάσει την πίστη μας, την υπομονή μας, την αγάπη μας για Αυτόν, διότι θέλει να μας κάνει να γίνουμε πιο πνευματικοί άνθρωποι, αλλά και πολλές φορές διότι ξέρει ότι οι συνθήκες οι οποίες υπάρχουν τη στιγμή που το ζητάμε δεν είναι κατάλληλες για να πραγματοποιηθεί το αίτημά μας και ότι μπορεί αυτές οι συνθήκες να είναι κατάλληλες μετά από κάποιο μικρό ή μεγάλο χρονικό διάστημα. Εάν εμείς σταματήσουμε να τον παρακαλούμε, τότε δεν θα μας το δώσει. Εάν όμως εμείς ταπεινά πάντοτε λέμε «Θεέ μου, εγώ σε παρακαλώ κάνε αυτό που σου ζητάω», αλλά εάν είναι στο θέλημά σου. Έτσι πρέπει να καταλήγουμε την οποιαδήποτε προσευχή μας. «Ναι, Θεέ μου, θέλω να το κάνεις, αλλά όμως αν το θέλεις και εσύ. Αν δεν το θέλεις εσύ, τότε ποτέ να μην γίνει». Αν έτσι καταλήγουμε την προσευχή μας, τότε ναι, ας συνεχίζουμε και ας προσευχόμαστε, διότι ο Θεός θέλει και την επιμονή μας στην προσευχή. Θυμάστε εκείνη την παραβολή που είχε πει ο Κύριος με τη χείρα που πήγαινε και παρακαλούσε το βασιλιά και τον παρακαλούσε και τον ξαναπαρακαλούσε και είπε εκείνος ο βασιλιάς ότι θα δώσω το δίκιο στη χείρα αυτήν, όχι για τίποτε άλλο, όχι επειδή είμαι καλός, αλλά επειδή με ενοχλεί συνέχεια. Και με αυτόν τον τρόπο ο Θεός ήθελε να διδάξει σε όλους μας ότι πρέπει να επιμένουμε στην προσευχή. Να επιμένουμε ταπεινά όμως. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία και φέτος. Πριν λίγες μέρες έμαθα ένα δυσάρεστο γεγονός μιας οικογενειακής μας φίλης. Έχασαν τον σύζυγο, νεότατος άνθρωπος. Το παιδί, όταν ο πατέρας ήταν στην εντατική, επί ένα μήνα, κάθε απόγευμα, έπαιρνε την παράκληση της Παναγίας, απομακρυνόταν στο μικρό δασίλειο και πήγαινε κάθε μέρα να κάνει την παράκλησή του. Μια μέρα το ρωτάει η μαμά, «Πού πας?» Λέει, «Πάω να μιλήσω στη μητέρα μου». 13 χρονών παιδί. Ο πατέρας κατέληξε πριν μερικές μέρες. Αυτό το παιδί, όσοι βρεθήκαν στην κηδεία, θαύμασαν το θάρρος με το πώς στεκόταν στην κηδεία. Έκλαψε κρυφά με τη μητέρα όταν ήταν μόνη. Εκεί μπροστά, ούτε ένα δάκρυ. Και έλεγε, «Είμαι σίγουρη ότι είναι στην αγκαλιά της μητέρας μου. Μην κλαις, μαμά». Είναι ένα 13χρονο παιδί που γαλουχήθηκε τα τελευταία χρόνια σε αυτή εδώ την κατασκήνωση και το λέω και το ομολογώ. Όταν το έμαθα αυτό, συγκλονίστηκα και λέω εγώ τόσα χρόνια εδώ δεν μπορώ να φτάσω σε αυτό το ύψος αυτού του 13χρονου παιδιού που δέχτηκε αυτό το πλήγμα με τη βεβαίωση ότι είναι στην αγκαλιά της μητέρας μου. Μην κλαις, μαμά.
μην κλαις και ούτε ένα δάκρυ. Και λέω εγώ η ίδια στον εαυτό μου, εγώ τι θα έκανα. Και όλες μας εδώ που είμαστε, εμείς τι θα κάναμε. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε για αυτή την παρέμβασή σας. Πραγματικά, πολλές φορές τα παιδιά έχουν πολύ πιο μεγάλη πίστη από όλους εμάς, τους μεγάλους, είτε λαϊκούς είτε κληρικούς, και πολλές φορές μας βάζουν τα γυαλιά. Σε αυτό το οποίο αναφερθήκατε στην προσευχή του παιδιού αυτού, και επειδή ίσως ακούγοντας κανείς αυτή την ιστορία μπορεί να πει για ποιο λόγο ο Θεός δεν άκουσε την προσευχή του παιδιού αυτού που επί ένα μήνα έκανε προσευχή, την άκουσε. Ο Θεός και η Παναγία άκουσε την προσευχή. Και πώς την άκουσε? Ναι, μεν ο Θεός είχε πάρει την απόφασή του να πάρει τον άνθρωπο αυτόν, αλλά όμως η προσευχή αυτή δεν πήγε χαμένη, διότι με την προσευχή αυτήν ο άνθρωπος που έφυγε, έφυγε και αναπαυμένος, έφυγε και συνοδευόμενος από την προσευχή του παιδιού αυτού, αλλά και η προσευχή αυτήν τελικά στήριξε αυτό το παιδί, διότι με αυτό που μας είπατε ότι αντιμετώπισε το θάνατο του πατρός του με τόσο μεγάλη πίστη, έδειξε ότι τελικά, επειδή αυτά είναι πολύ δύσκολες καταστάσεις, τελικά η Παναγία ήταν αυτήν η οποία βοήθησε το παιδί να το αντιμετωπίσει έτσι. Και πώς το βοήθησε και γιατί το βοήθησε η Παναγία? Επειδή προσευχόταν για ένα μήνα στην Παναγία. Γι' αυτό λοιπόν να ξέρουμε ότι μπορεί το αίτημα το οποίο εμείς απευθύνουμε στην Παναγία ή στον Θεό μας, μπορεί να μην γίνει ακριβώς αυτό που τους ζητούμε, αλλά όμως θα γίνει κάτι άλλο πολύ ανώτερο. Και το ανώτερο ποιο ήταν? Ότι τελικά αυτό το παιδί και στηρίχθηκε το ίδιο, αλλά και στήριξε και την οικογένειά του. Ευχαριστώ. Πάτερ, την ευλογία σας. Του Κυρίου. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Εάν αποκτούμε ορισμένους εχθρούς στην ζωή μας, στην πορεία μας, και μας έχουν καταδιώξει, εκτός που πρέπει να τους συγχωρούμε, πρέπει να προσευχόμαστε και για αυτούς? Ναι, βεβαίως πρέπει να προσευχόμαστε για τους εχθρούς μας, διότι ο Θεός, ο Χριστός μας, έτσι θέλει. Αγαπάτε τους εχθρούς ημών, μας λέει. Γίνεστε ικτήρμονες, καθώς και ο Πατήρ ημών ικτήρμονεστή. Δηλαδή, εάν μιλάμε για αγάπη, η αγάπη είναι ολοκληρωμένη όταν αγαπούμε τους πάντες, ακόμα και τους εχθρούς μας. Εάν αγαπούμε αυτούς που μας αγαπούν, μας λέει ο Χριστός, αυτό δεν έχει καμία αξία. Αυτό κάνουν και οι αμαρτωλοί. Και ένας κλέφτης και ένας φωνιάς αγαπάει το συνεργάτη του. Αυτό δεν σημαίνει όμως θα πάει στον παράδεισο ο κλέφτης και ο φωνιάς, επειδή έχει αγάπη για το συνεργάτη του. Ο Θεός θέλει να αγαπάμε τους εχθρούς μας. Αν θέλουμε να δούμε πρόσωπο Θεού, αν θέλουμε να κερδίσουμε την ουράνια βασιλεία Του, πρέπει να δείχνουμε αδιάκριτη αγάπη για όλους τους ανθρώπους. Ωραία, ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση? Την ευχή σας, Πάτερ. Την ευχή του Κυρίου. Συμφωνώ απόλυτα με όσα είπατε στην ομιλία σας. Πρέπει να καταφεύγουμε πρώτα στον ουρανό, μετά σε ανθρώπους πνευματικούς γύρω μας. Θα ήθελα να αναφέρω και την περίπτωση που έχουμε κάποιο πρόβλημα, είτε οτιδήποτε, και δεν αισθανόμαστε καλά, θα πρέπει να καταφεύγουμε και στους ειδικούς. Δηλαδή, ας πούμε, με μια κατάθλιψη δεν αρκεί να απευθυνθούμε σε έναν φίλο ή σε έναν πνευματικό. Ίσως θα χρειαστεί και περαιτέρω αγωγή. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, βεβαίως, αυτό που λέτε, αυτό το υπονόησα εν μέρη όταν είπα ότι κάθε φυσιολογικός άνθρωπος, κάθε άνθρωπος, συγγνώμη, που δεν έχει κάποιο πρόβλημα ψυχικό θα καταφύγει σε αυτούς όλους. Σε περίπτωση όμως που υπάρχει κάποιο ψυχικό νόσημα, τότε βεβαίως και ο άνθρωπος θα πρέπει να καταφύγει και στον ειδικό γιατρό. Δεν είναι κακό να έχει κάποιος ψυχικό νόσημα, δεν είναι κακό να έχει κάποιος μελαγχολία. Ιδίως στις ημέρες μας η μελαγχολία έχει επεκταθεί πάρα πολύ.
Αλλά όμως υπάρχουν οι γιατροί, οι ψυχολόγοι, οι ψυχίατροι που πρέπει κάποιος να απευθυνθεί και η επιστήμη έχει προχωρήσει πολύ που μπορεί πολύ να βοηθηθεί ο κάθε άνθρωπος να φύγει από αυτή την κατάσταση, διότι εάν κάποιος είναι σε τέτοια κατάσταση, τότε ούτε σε συνανθρώπους του θέλει να καταφεύγει, ούτε στο Θεό. Εκεί που καταφεύγει είναι μόνο μέσα στο δωμάτιό του, κλείνεται μέσα στο δωμάτιό του και κλαίει από το πρωί μέχρι το βράδυ και νομίζει ότι έτσι θα λύσει το πρόβλημά του, αλλά δεν λύνεται το πρόβλημα έτσι. Θα πάει λοιπόν στον ειδικό γιατρό, θα πάρει την αγωγή και σιγά σιγά μετά όταν συνέλθει, μετά θα βοηθηθεί και από τους συνανθρώπους του. Ωραία, πολύ καλή παρατήρησή σας. Άλλη ερώτηση. Την ευχή σας, Γέροντα. Ευχή του Κυρίου. Είπατε ότι έχουμε τόσες ουράνιες βοήθειες. Οπωσδήποτε είναι οι μεγαλύτερες αυτές που μπορούμε να αποτανθούμε. Αλλά μερικοί έχουμε χάσει και δικούς μας ανθρώπους. Μπορούμε σε αυτούς να παρακαλέσουμε, επειδή είναι πιο κοντά, ξέρουμε, κοντά στο Θεό. Πιάνουν αυτές οι προσευχές. Μας ακούνε δηλαδή, μπορούμε. Ναι, πολύ ωραία και αυτή είναι η παρατήρησή σας και ευχαριστώ που το λέτε και αυτό. Γνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι που είναι στον ουρανό και είναι κοντά στο θρόνο του Θεού είναι οι Άγιοι μας. Όμως πέρα από αυτούς υπάρχουν εκατομμύρια άλλοι άνθρωποι που είναι στον ουρανό, είναι άγνωστοι σε εμάς, αλλά όμως δεν τους γνωρίζουμε, δεν ξέρουμε τα ονόματά τους, πώς έζησαν, ποιος ήταν ο αγώνας τους, όμως αυτοί οι άνθρωποι είναι κοντά στο Θεό. Ο καθένας όμως από εμάς έχει ζήσει ανθρώπους που έφυγαν από τη ζωή αυτήν, αλλά όμως μέσα μας ο καθένας μας ξέρει πολύ καλά και είναι ακράδαντη η πεποίθησή του ότι οι άνθρωποι αυτοί έζησαν με βίο Άγιο. Και βέβαια δεν είναι δυνατόν για όλους αυτούς να γίνει αγιοκατάταξη, αλλά όμως για όλους μας αυτοί οι άνθρωποι μέσα στη συνείδησή μας είναι Άγιοι. Και γι' αυτό λοιπόν όλοι μας, όσοι έχουμε γνωρίσει τέτοιους ανθρώπους καλούς, αγαθούς, ευσεβείς, ανθρώπους πνευματικούς που έχουν φύγει από τη ζωή, πολύ καλό είναι και σε αυτούς να απευθυνόμαστε και αυτούς να τους παρακαλούμε και να ξέρουμε ότι όντως και αυτοί οι άνθρωποι είναι κοντά στο Θεό και ακούν τις προσευχές μας και οι μεσητείες τους είναι το ίδιο δυνατές με τις μεσητείες όλων των άλλων γνωστών Αγίων. Γι' αυτό λοιπόν ας απευθυνόμαστε και σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μπορεί να είναι και συγγενείς μας, πολύ δικοί μας, μπορεί να είναι και γονείς μας ή παππούδες μας. Ας απευθυνόμαστε λοιπόν σε αυτούς και να ξέρουμε ότι πολύ πολύ θα μας βοηθούν. Ευχαριστώ πολύ για αυτό που αναφέρατε. Κάποια άλλη ερώτηση ή παρατήρηση? Τις ευχές σας, Πάτερ μου. Την ευχή του Κυρίου. Με αυτό που είπε η κυρία και την απάντησή σας, θέλω να πω ένα προσωπικό μου. Μάλιστα. Με τον πατέρα Θεόφιλο, που τον είχα 30 χρόνια πνευματικό. 13 χρόνια είχα ένα πρόβλημα πολύ σοβαρό, που ο γέροντας με έστειλε σε γιατρούς, με έκλεινε ραντεβού. Τη χρονιά που κοιμήθηκε και ο γέροντας έγινα χειρότερα. Ήρθα με το ζόρι στην κηδεία. Ναι. Στο μνημόσυνο δεν μπόρεσα να έρθω γιατί ήμουν πολύ χάλια. Ήρθε η κόρη μου. Με έφερε τις ευλογίες από το μνημόσυνο και την εικόνα του γέροντα. Τον άνοβα του Κυρίου και προσευχόμουν. Όπως συνήθως σε όλους την Παναγία και στους Αγίους. Προσευχόμουν, ζητούσα και τις πρεσβείες του. Και έλεγα, γέροντα, για μένα τόσα χρόνια μοιάζωσου. Με έστεινε σε γιατρούς. Ό,τι με έλεγες έφτιαχνα. Τι έχω, πάτερ μου, κάθε μέρα και κλειδώνει το σώμα μου. Χειρότερα γίνομαι. Και κάνει ένα κλικ το μυαλό μου έτσι εκείνη την ώρα ότι κάτι έχω στο κεφάλι. Αμέσως αντέδρασε ο πάτερ. Με έδωσε αυτό που μέσα. Το ενθάρρυνα. Και αυτό ήταν. Μετά δρομολογήθηκαν όλα και από τότε χειρουργήθηκα και είμαι πολύ καλά με τις ευχές του γέροντά μου. Το έζησα και όντως οι προσευχές πρεσβεύουν από μας. Μετά την κοίμησή του νοιάστηκε για μένα όπως νοιαζόταν και πιο πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για αυτό που...
Και εμείς ευχαριστούμε για αυτό που καταθέσατε και πραγματικά είναι ίσως η επισφράγηση όλων αυτών που έχουμε πει και στην ομιλία, αλλά και στις ερωτήσεις που κάνατε. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ωραία. Χαίρομαι που η τελευταία ερώτηση ήταν αναφορά στο μακαριστό γέροντά μας. Ας προσευχόμαστε να έχουμε την ευχή του να πρεσβεύει για όλους μας από εκεί, από τον ουρανό που είναι, και να είμαστε σίγουροι ότι σήμερα είναι και αυτός εδώ, χαίρεται με αυτή τη συγκέντρωση που έχουμε. Έχουμε την ευχή του και πάντοτε έτσι να ακολουθούμε τα βήματά του, και σίγουρα θα έχουμε την ευχή του στη ζωή μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα περάσουμε τώρα όλοι στον Ιερό Ναό να κάνουμε τον Εσπερινό. Αναπαύουμε, αναπαύσον,
Γιατί ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Και Υιό και Αγίο Πνεύμα της, και ο Θεός ημών καταβάσεις άνοι, και θα σου δυναστήσα στον πεπαιδημένο, αυτός και την ψυχή του δούλου σου σώτερα να προσώπη.